Παιδιά, γεια σας παιδιά. Τι κάνετε? Σήμερα θα δούμε θα συστήκα για το κανάλι μου. Είμαστε στο YouTube Studio. Λοιπόν, θα σας πω πως το σκοπός μου είναι να πάρουμε την ασημένια πλακέτα αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό σπάστε το, κάντε subscribe, κάντε και like. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω πόσες προβολές έχω συνολικά. Συνολικά προβολές έχω, βρείτε, 256 προβολές. Wow. Ωραία. Θα να σας δείξω πότε πήρα τους περισσότερους εγγραμμένους. Ωραία. Λοιπόν, αυτή εδώ πέρα είναι η αρχή που έκανα το κανάλι μου. Περιμένετε να το βάλω. Ωραία. Συνολικά, εδώ είναι όλα αυτά. Λοιπόν, το πιο καλό μου βίντεο για short είναι το like και subscribe. Αυτό εδώ πέρα πως κατέληξε να είναι ένα από τα καλύτερα βίντεο, δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, πώς γίνεται αυτό? Παιδιά, αν ξέρετε, έχω κάνει ένα καινούριο βίντεο, μπορείτε να το δείτε αυτό εδώ πέρα με το πρώτο μου φάγκο. Λοιπόν, αυτό. Πάντως να ξέρετε πότε πήρα τις περισσότερες προβολές τώρα. Θα σας δείξω, παιδιά. Λοιπόν, τις περισσότερες προβολές, πήρα 60 προβολές, τις πήρα 8 Μαΐου. 8 Μαΐου. Αυτό το είναι. Και το βίντεο με τις με τις λιγότερες προβολές είναι 6 προβολές μόνο. Τώρα για ποιο λόγο είχα μόνο 6 προβολές δεν ξέρω, τότε δεν. Τέλος πάντων, λοιπόν, θέλω να μου πείτε κάποιος στα σχόλια πώς να κάνω κοινότητα και δεν ξέρω. Ωραία. Λοιπόν, τώρα θα μου πείτε πώς κάποια άτομα πόσους χρόνους παρακολούθησης έβλεπαν. Το άτομο που έβλεπε περισσότερο τα βιντεάκια μου. Λοιπόν, ήταν 8 Μαΐου πάλι. Τι? Κάτσε, περιμένετε. Όχι, δεν ήταν. Μαγκές. Γενικά η χειρότερη χρονιά ήταν το 2023. Είχα πάρει σε μια φάση αρκετές προβολές, χρόνο παρακολούθησης, και γενικά η καλύτερη χρονιά είναι το 2024. Πραγματικά μπράβο σας, το σπάσατε. Δηλαδή για πρώτη φορά. Τώρα θα μου πείτε ποιο είναι το πιο δημοφιλές μου short βιντεάκι. Το πιο δημοφιλές μου short βιντεάκι είναι το like and subscribe. What? 185 προβολές. Το ξέρω, δεν έχω πολλές. Γενικά όλα μου τα βίντεο, να ξέρετε, εσείς με βοηθάτε για να συνεχίζω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γιατί σας έθεσα μέχρι εδώ. Δηλαδή, είμαι πολύ χαρούμενος που μαζί σας. Πραγματικά, χωρίς εσάς δεν μπορούσα. Και πόσα σχόλια έχω συνολικά, θα μου πείτε. Τα σχόλια που έχω συνολικά είναι πάρα πολλά. Άρα
1, 2, 3, 4. Περιμένετε. Τα συνολικά μου σχόλια είναι κάπου στα 40, όχι, 49 σχόλια. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σπάστε το. Καλέμε.